Πάμε. Τραβάς. Πλάτσα. Το μπούτσο τσόρεγα. Γάμο, τι πάμε. Κεφαλάκι. Πάμε. Το πελάμου ρε μαλάκα. Πάμε. Πάμε. Να μην κρύβω το μαγελό. Να μην κρύβω, έλα. Μία. Πουτάνα. Ξαντήλα πήρω μαλάκα. Τι αυτό ρε μαλάκα. Άπες ρε μαλάκα. Κοντή. Τρίχτου ρε. Εσύ έκανες μαλακό κάνεις. Θα ρίξω. Αγόρι μου τώρα. Θα μου ρίξεις πεταγισί. Όχι, όχι ρε φίλε, 1, 2, 3, 5, 10. Γαμίσου. Ω μαλάκα. Πω. Έλα. Τώρα αυτό τράβο το είναι ωραίο, κοίτα. Μαλάκα μην πάει, να σου πω κάτι, ρίξε μου. Απ' την άλλη μεριά, απ' την άλλη. Μαλάκα μάγουλο ρε μαλάκα, όχι το. Κάνε προπόνηση, κάνε. Έξε ρε μαλάκα. Ο Ρόκης στείνει το αίμα. Μαλάκι,